Все, улетаем домой, короче. Όχι, θα πληρώσουμε το τραπέζι για το τρίγο και το ελαττώμιο δωμάτιο πρέπει να μας παραδώσει το παιδί. Είναι ο ένας αρχηγός από το γκρουπο Μελαγμινός, αυτός που έχει εδώ. Λοιπόν, να φέρει το κλειδάκι σε παρακαλώ, το δωμάτιο του είναι εκεί, το κλειδάκι δεν μας έχει παραδώσει. Ναι, έρχεται τώρα στον δρόμο του πήρα. Что? Нравится? Что-нибудь делать, да? Дряхлеет. Ωραία, άλλο κάτι.